Γεια σας παιδιά, 20 Δεκεμβρίου. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που καίει πολύ καιρό, όπως και η φωτιά δίπλα μας καίει. Λέγεται βαρόα, ο εχθρός των μελισσιών. Θα πούμε τις απόψεις μας. Οι απόψεις μας δεν σημαίνει πως είναι νόμος. Ο κάθε μελισσοκόμος έχει τις δικές του απόψεις, τις δικές του θεωρίες, τις δικές του θεραπείες. Είναι όλες σεβαστές. Αυτά που θα πούμε εμείς θα παρουσιάσουμε αυτά που λένε οι επιστήμονες, όχι αυτά που λέμε εμείς. Και από εκεί και πέρα ο καθένας θα βγάλει τα συμπεράσματά του. Φαντάζομαι είναι ένα θέμα που θα ανοίξει. Είναι ανοιχτό άλλωστε εδώ και 30 χρόνια περίπου. Και ελπίζουμε κάποια στιγμή να καταφέρουμε να κλείσει. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω, θα πω ότι αφιερώνουμε αυτό το βίντεο στους ερευνητές που πήραμε τις εργασίες τους. Είναι ο Παύλος Ιωαννίδης, η Φανή Χατζίνα από το Ινστιτούτο Μελισσοκομείας Δήμητρα, είναι ο Σπυρίδων Βλογιαννίτης, ο επιβλέπων καθηγητής του κύριος Βόντας και τέλος ο γνωστός σε όλους ο κύριος Ανδρέας Στρασιβούλου. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν αφιερώσει τη ζωή τους στη μελισσοκομεία και θεωρούμε και τους σεβόμαστε, διότι εμείς είμαστε απλά μελισσοκόμοι, δεν είμαστε επιστήμονες ούτε και θα γίνουμε από εδώ και πέρα τουλάχιστον, αλλά προσπαθούμε να διαβάζουμε για να γινόμαστε συνέχεια καλύτεροι. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω να μας πει ο Αργύρης τη δικιά του την εμπειρία από τη Βαρόα, γιατί είναι μελισσοκόμος στατικός σε ένα νησί εδώ στις Πέτσες, που όπως ξέρουμε η Βαρόα στα παραθαλάσσια μέρη και δίτα μεσογειακά χτυπάει πάρα πολύ, ενώ στις βόρειες χώρες δεν έχει τόσο μεγάλα προβλήματα. Να μας πει την απόψη του. Καλησπέρα. Είμαι μελισσοκόμος εδώ στο νησί 15 χρόνια. Από μικρός είμαι απογοητευμένος με τη μέλισσα. Εκεί είναι η κάμερα. Μ' αρέσει και αυτό. Την ασκούμε τη μελισσοκομεία. Έχω χάσει και πολλά μελίσια από τη Βαρόα. Με έχει καταστρέψει σε κάποιες χρονιές. Υπήρχαν χρονιές που υπήρχε σε μεγάλη έξαρση η Βαρόα, που δεν μπορούσες να την καταπολεμήσεις με διάφορους τρόπους και διάφορα σκευάσματα τα οποία έχω χρησιμοποιήσει. Βέβαια τα τελευταία χρόνια γίνομαι λίγο καλύτερος εδώ με Βαρόα, την καταπολεμούμε καλύτερα. Αν και είναι πολύ δύσκολο στα μέρη μας, επειδή δύσκολα ξεγονεύουν τα μελίσια μέχρι τις Δεκέμβρη δύσκολα. Πρέπει να πετύχεις ένα κενό στο Δεκέμβριο με Γενάρη που διαρκεί γύρω στις 20 μέρες, να καταφέρεις να πετύχεις τότε να βάλεις ανάλογα τι ουσία χρησιμοποιείς. Έχω χρησιμοποιήσει και απιστάν από τα πρώτα έτη που βγήκε οξαλικό οξύ, το οποίο έχει χρησιμότητα στις μέλισσες. Παρελθόν είχα δοκιμάσει και ένα άλλο σκεύασμα που περιείχε θυμόλι, το θυμοβάρ. Όλα έχουν μια επιτυχία και μια αποτυχία πολλές φορές, αλλά πάντα παίζει ρόλο αν είναι ξεγονεμένο το μελίσι, γιατί συνήθως στους τελευταίους γόνους όλες οι θηλυκές, οι βαρόες που κάθονται πάνω στις μέλισσες, με το που δουν αυτά τα λίγα κελάκια που πάνε να γεννήσει τελευταία η βασίλισσα, μπαίνουν μέσα στα κελιά. Με αποτέλεσμα και πολλές φορές σε κάποια χρόνια μελίσια που βαστάγανε και ένα τελάρο γόνο, τους το κατέστρεφα ώστε για να βοηθήσω την καταπολέμηση της Βαρόα πιο γρήγορα. Τα οποία όταν κατέστρεφα αυτά τα κελιά έβλεπες πολλές βαρόες συγκεντρωμένες σε αυτά τα τελευταία κελάκια. Βέβαια ένα καλό μυστικό είναι καλό τάισμα μετά τον τελευταίο τρίγο που θα κάνεις, ειδικά το φθινόπωρο που κάνει το τελευταίο τρίγο. Εδώ δουλεύουμε και το ρίκι. Καλοκαίρι δουλεύουμε το θυμάρι, φθινόπωρο σε κάποιες εποχές που δουλεύει καλά πιάνουμε το ρίκι. Καλό μετά τον τρίγο, καλό είναι να κάνετε ένα καλό τάισμα, παχύ πάντα, μιλάμε 2 ζάχαρη, 1 νερό, και σε ποσότητα πολύ ώστε να κλείσει τελείως ο γόνος. Αυτό γίνεται και με ανάλογα το φάρμακο που χρησιμοποιήσετε θα δείτε αποτελέσματα. Ωραία. Αυτά είχα πω σαν... Εγώ θέλω να πω μια εμπειρία δικιά μου. Το 2011 έκανα ένα τρακάρισμα και το πόδι μου έγινε κομμάτια. Ευτυχώς φορούσα κράνος και γενικά στους νέους συμβουλεύω να μην έχουν μηχανές, την παράτησα και τότε. Είχα 20 χρόνια, την άφησα. Μου βιδώσανε το πόδι με βιδολόγο με 17 βίδες. Μετά το χειρουργείο λοιπόν με φωνάζει αναισθησιολόγος εκεί στο κρεβάτι του πόνου. Ξυπνάω, σου κάνει τις ερωτήσεις, πώς σε λένε, που είσαι, για να δουν αν είσαι ok.
Με ρωτάει πώς νιώθεις, λέω πονάω. Μου τραβάει μια ένεση, μορφίνη. Συνεχίζω, μου λέει τώρα, λέω πονάω. Μου τραβάει δεύτερη. Τότε συνειδητοποίησα τι είναι, ας πούμε, η μορφίνη και ένιωσα καλύτερα. Μου πήρε ένα χρόνο να περπατήσω, είχα φαρμακευτική αγωγή ξαπλωμένος, διάφορα αντιπικτικά στο αίμα, παυσίπονα. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι τα φάρμακα, ναι μεν, δεν πρέπει να κάνουμε κατάχρηση των φαρμάκων, αλλά μερικές φορές είναι απαραίτητα και στη δικιά μας τη ζωή, και επειδή η βαρό είναι μια σοβαρή ασθένεια για τα μελίσια, ίσως είναι απαραίτητα και εκεί με μια λογική χρήση. Καταλαβαίνω αυτούς που λένε ότι εγώ δεν θέλω να βάλω φάρμακα και ποτέ, άλλωστε και εγώ ήμουν ένας τέτοιος όταν ξεκίνησα. Είμαστε όλοι πιο ρομαντικοί όταν ξεκινάμε, δεν θα βάλω ποτέ φάρμακα, δεν θα κάνω ποτέ αυτό, δεν θα κάνω εκείνο, και τελικά πας να χάσεις τα μελίσια σου. Θυμάμαι μια χρονιά με φωνάζει ο φίλος μου ο Γιώργος από το Πήλιο, γεια σου Γιώργο. Ξεκαλοκαιριάζω τα μελίσια μου στο Πήλιο και μου λέει έχεις πρόβλημα. Του λέω τι πρόβλημα, έχω, μια χαρά είμαι. Όχι, μου λέει τα μελίσια σου έχουν πρόβλημα, είναι ξόφτερες. Ξόφτερες, εμένα δεν κατάλαβα τι ήθελε να μου πει εκείνη την ώρα. Μου λέει έλα για θα τα χάσεις. Σηκώνομαι, πάω στο Πήλιο τρέχοντας και όντως βλέπω τι σήμαινε ξόφτερες. Ξόφτερες ήταν, δεν είχαν φτερά οι μέλισσες. Οπότε όταν δεν έχουν φτερά, τι σημαίνει, δεν μπορούν να πετάξουν, είμαστε λίγο πριν το τέλος. Τι να κάνω, τηλεφωνώ σε ένα φίλο μου παλιό μελισσοκόμο, έχουμε πρόβλημα, τι να κάνω? Μου λέει αμιτράζ. Κατάλαβα εγώ τώρα τι έλεγε, τι εννοούσε αμιτράζ. Ψάχνω λίγο στο ίντερνετ και πέφτω της κυρίας Χατζίνας και του κυρίου Αναίδη την μελέτη, η οποία ήταν το 2013. Φαρμακευτικές ουσίες με χρήση στη μελισσοκομεία. Τι μας λέει λοιπόν εδώ η κυρία Χατζίνα? Λέει εδώ για την εργασία της. Η εργασία είναι αποτέλεσμα διερεύνησης όλων των ουσιών που χρησιμοποιούνται ως θεραπευτικές ουσίες ακόμα και προσωρινά στις χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η χρήση τους όταν είναι εγκεκριμένη πρέπει να γίνεται πολύ πριν τη συλλογή του μελιού. Η περιγραφή των ουσιών δεν προϋποθέτει ότι συνιστώνται για χρήση. Η χώρα ή οι χώρες που έχουν έγκριση αναφέρονται στις υποσημειώσεις. Κάποιες από τις ασθένειες δεν αναφέρονται ξεχωριστά. Και πιστεύουμε ότι η εργασία αυτή θα αποτελέσει χρήσιμο εργαλείο. Πιστεύουμε ότι η επαναξιολόγηση όλων των ουσιών αυτών ως προς την αποτελεσματικότητά τους και την τοξικότητά τους θα πρέπει να επαναληφθεί με χρήση περισσότερο ευαίσθητων πειραματικών μεθόδων. Συμφωνούμε απολύτως με την κυρία Χατζίνα και τον κύριο Ιωαννίδη και τους ευχαριστούμε για αυτή τη μελέτη. Λοιπόν, αφού έχουν εδώ πέρα όλες τις ουσίες, εμείς σήμερα θα ασχοληθούμε με την αμιτράζ ή αμιτράζη στα ελληνικά. Λέει λοιπόν, η αμιτράζη είναι ένα φαρμακευτικό σκεύασμα, λέει εγκεκριμένο στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Μάλιστα, δεν υπάρχει. Φαρμακευτικά σκευάσματα μη εγκεκριμένα στην Ελλάδα έχει 15 και έχει από πάνω έναν αριθμό. Όταν κοιτάξεις κάτω λέει εγκεκριμένο στη Γαλλία, στην Ιταλία, την Πορτογαλία, την Ισπανία. Βλέπετε όλες οι χώρες που πατάνε θάλασσα. Μετά λέει Πολωνία, Ρουμανία και Σλοβακία. Άρα λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση ή μάλλον κάποιες χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν διαφορετικές από εμάς. Εμείς δεν είχαμε το δικαίωμα τότε. Μετά λέει ότι τα κατάλοιπα. Η αναλυτική μέθοδος για τον καθορισμό της αμιτράζης και των μεταβολήτων περιέχουν στο τμήμα 2,4 επικυρώθηκε σε συμφωνία με τον τόμο 6 των κανονισμών διαχείρισης ιατρικών προϊόντων Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η τοξικότητα λέει δεν θεωρείται τοξικό στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν όμως πρόσφατες δημοσιεύσεις για επιδράσεις στο κυκλοφορικό των μελισσών και στα λεμφοκύτταρα του ανθρώπου. Μάλιστα. Ωραία. Άρα λοιπόν μας λέει ότι υπάρχει ένα φάρμακο, αλλά εμείς δεν έχουμε δικαίωμα να το χρησιμοποιήσουμε. Γιατί δεν είχε εγκριθεί τότε. Σήμερα έχει εγκριθεί. Λοιπόν, εγώ τι έκανα. Ο πεθερός μου είναι, η γυναίκα μάλλον από την Πολωνία. Μπαίνουμε στο αυτοκίνητο, πάμε στην Πολωνία. Είχε και αυτός μελισσάκια. Φτάνω στην Πολωνία και λέω ας κάνουμε μια δοκιμή. Και όντως το δοκιμάζω και βλέπω ότι δουλεύει. Μάλιστα. Γυρίζω στην Ελλάδα. Πρέπει να σώσω τα μέλισσια μου. Παίρνω τηλέφωνο το χημικό μου. Του λέω, γιατί το μέλι μας πάντα το στέλνουμε για έλεγχο. Του λέω, κύριε Στέλιο,
έχουμε πρόβλημα ή να μας πεθάνουν τα μελίσια. Μου προτείνανε αυτό. Εσείς τι έχετε να πείτε? Μου λέει δεν υπάρχει συγκεκριμένο σκευάσμα στην Ελλάδα, αλλά η Ευρώπη το επιτρέπει. Πώς το επιτρέπει? Υπάρχει νόμος, μου λέει. Ωραία. Ψάχνουμε τον νόμο. Νάτος ο νόμος. Τι λέει λοιπόν ο νόμος εδώ? Από το 99 λέγει η κυρία Χατζίνα, ανανεώθηκε το 2009 και λέει λοιπόν ο νόμος. Από τη συνθήκη της λειτουργίας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είμαστε μέλος, ακόμα τουλάχιστον, της Ευρώπης, και αν δεν είμαστε μέλος, εγώ τουλάχιστον εξάγω το μέλι μου στην Ευρώπη και ελέγχομαι. Το πουλάω στην Αγγλία σε μια καλή τιμή και έτσι με ελέγχουν πάντα και κάνω αυτούς τους ελέγχους. Λέει λοιπόν, για να προστατεύεται η δημόσια υγεία, οι δραστικές ουσίες με βάση την επιστημονική αξιολόγηση ασφάλειας ταξινομήθηκαν σε 4 παραρτήματα του Συμβουλίου της 26ης Ιουνίου του 1990. Και λέει εδώ πέρα περιλαμβάνονται οι ουσίες για τις οποίες έχουν καθοριστεί ανώτατα όρια καταλήπων. Πάμε λοιπόν πιο κάτω, εκεί που είναι η αμιτράζη, και λέει λοιπόν έχει για τα βοηδή, για τα πρόβατα, για τα γίδια, για τους χείρους και για τις μέλισσες. Βάζει λοιπόν μια ανώτατη τιμή 200 μιλιγκράμμ ανά κιλό στο μέλι. Δηλαδή σου λέει ότι όταν ξεπερνάς τα 200 μιλιγκράμμ, το τι συμβαίνει είναι ότι το μέλι σου είναι προβληματικό. Αν είσαι κάτω από τα 200 μιλιγκράμμ, είσαι μέσα στα όρια του νόμου. Και εφόσον είμαστε στην Ευρώπη και υπάρχουν κανόνες και τους ακολουθούμε, πρέπει να είμαστε κάτω από το 200. Τώρα, εγώ έχω δοκιμάσει και τα πάντα πιο πριν. Είχα δοκιμάσει και τα οξαλικά και όλα, και τα βιολογικά και τα μη και λοιπά και λοιπά. Και τα βουλγάρικα, και τίποτα από όλα αυτά δεν δούλεψε 100%. Λοιπόν, εγώ εκείνη την περίοδο ήταν καλοκαίρι, όπως σας είπα. Μέλι είχα πάρει, δεν είχα να πάρω κάτι άλλο. Το μόνο που είχα ήταν να χάσω τα μελίσια μου. Απ' τη μία φαινόμουν παράνομος, απ' την άλλη έπρεπε να σώσω την περιουσία μου. Το δοκιμάζω. Το σκεύασμα. Μου κάνει δουλειά. Δεν πάω για τρίγο. Την άνοιξη τα μελίσια μου, όπως το λέμε, τουμπάνα. Μάλιστα. Κυλήσανε λίγο τα χρόνια έτσι. Οι έλεγχοι γινόντουσαν, ποτέ δεν βρήκαμε. Το ανώτερο που βρήκαμε ήταν 70 στο 200, για να καταλάβετε. Τέλος πάντων, το 2016 εμφανίζεται η μεταπτυχιακή διατριβή του κυρίου Βλογιαννίτη. 68 σελίδες. Δεν ξέρω αν την έχετε διαβάσει, εγώ τη διάβασα. Τι μας λέει λοιπόν ο κύριος Βλογιαννίτης? Λέει καταρχάς μια εισαγωγή για τη Βαρόα. Τι είναι η Βαρόα? Λέει ότι ήρθε από τη Βουλγαρία, Ιουγκοσλαβία, πιθανόν και η Τουρκία, και η εγκατάστασή της φαίνεται ότι έγινε στην Ορεστιάδα το 77 ή νωρίτερα. Την άνοιξη του 78, τότε γεννήθηκα και εγώ, επισημαίνεται δείγματα νεκρών μελισσών που εστάλησαν στα μελισσοκομεία Ορεστιάδας Εύρου. Το νέο αυτό παράσιτο πέρασε τα όρια της Τράκης, επεκτάθηκε στη Μακεδονία και πιο γρήγορα σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα μόνο μερικά νησιά θεωρούνται αμόλυντα. Άλλωστε και εμείς γι' αυτό μένουμε αρκετό διάστημα στο νησί, για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε όσο πολύ μπορούμε. Και τι λέει πιο κάτω? Η ταχεία εξάπλωση και διασπορά του παρασίτου οφείλεται σε 2 λόγους. Νομαδική μελισσοκομεία Α και η εισβολή του παρασίτου πιθανότητα έγινε όχι μόνο στην Ορεστιάδα, αλλά και σε άλλα σημεία της βουλγαρικής, ιουγκοσλαβικής και μεθοριακής γραμμής. Εμείς ασχολήσουμε στην ομαδική μελισσοκομεία. Πάμε πιο κάτω. Τα προβλήματα που δημιούργησε στην Ελλάδα πήραν τη μεγάλη έκτασή τους το 81, οπότε είχαμε μεγάλες απώλειες και η ζημιά ήταν 220.000 μελίσια στη χώρα. Το παράσιτο άρχισε να ελέγχεται καλά από το 81, αλλά λέει το 82 οι επιδοτήσεις που γίνανε έφτασε γύρω στο 1 εκατομμύριο και ξαφνικά 1.100.000 δηλώσεις, δηλαδή κάνανε οι μελισσοκόμοι δηλώσεις για ζημιές. Τι λέει πιο κάτω? Για την γρήγορη ανάκαμψη της μελισσοκομείας βασικό ρόλο έπαιξε η ενημέρωση των μελισσοκόμων για το ακάρι κλπ. Αποτέλεσμα ήταν το μαλάθιο τότε, το οποίο χρησιμοποιήσανε από όλους τους μελισσοκόμους το 81 και έγινε ένας έλεγχος. Οι προσπάθειες όμως συνεχίζονται και έχουν δοκιμαστεί περισσότερες από 100 ουσίες με βαροακτώνες ιδιότητες και σήμερα το παράσιτο ελέγχεται αρκετά καλά. Αν παράλληλα με σωστή χημειοθεραπεία γίνονται και κατάλληλοι μελισσοκομικοί χειρισμοί. Αυτό λέει ο κύριος Βλογιαννίτης. Μετά μας έχει ένα χάρτη και
πάμε λίγο παρακάτω. Εδώ μας έχει την ανάπτυξη του βαρόα και τι βλέπουμε, ότι μεγαλώνει μαζί με τη μέλισσα μέσα στο γόνο και στον κυφίνα. Άρα λοιπόν αυτό πολλαπλασιάζεται μέσα στο γόνο. Α, το πολεμούμε πότε? Όταν δεν υπάρχει γόνος. Γιατί δεν είναι μέσα, άρα έχει βγει έξω. Σύμφωνα με τον κύριο Βλογιαννίτη. Και συμφωνώ μαζί του. Λοιπόν, εδώ πιο κάτω μας λέει διάδοση προσβολή. Πηγή μόλυνσης αποτελούν τα προσβεβλημένα μελίσια. Το ακάρι μεταδίδεται από κυψέλη σε κυψέλη με τις παραπλανημένες εργάτριες κυφίνες, λαιλασία, μελισσοκομικούς χειρισμούς. Μικρό ρόλο παίζουν οι σφίγγες και διάφορα είδη μοναχικών μελισσιών. Τα πρώτα περιστατικά εμφανίζονται στα δυνατά μελίσια που λαιλατούν τα δύνατα και σε αυτά που ετοιμάζονται να σμηνουργήσουν. Σημαντικά προβλήματα δημιουργούνται στα πευκοδάσια όπου μεταφέρονται πολλές χιλιάδες μελίσια. Και πάμε όλοι στα πευκοδάσια. Γιατί λοιπόν εγώ σας κάνω σήμερα το βίντεο? Γιατί αν όλοι είμαστε πιο καθαροί, το προϊόν μας θα ανέβει. Και πρέπει να είμαστε πιο καθαροί. Οπότε δεν θεωρώ ότι είναι ένα μυστικό το να μιλάμε για τη βαρόα. Αντίθετα, θεωρώ ότι θα μας πάει ένα βήμα παρακάτω. Ακούστε τώρα. Ο πληθυσμός των ακάρεων εννοώ μελισσιού αυξάνει προοδευτικά από την άνοιξη προς το φθινόπωρο. Ο ρυθμός επηρεάζεται από πολλούς παράγοντες. Έτσι, η πρώιμη έναρξη εκτροφής γόνου και η συνέχιση της μέχρι το χειμώνα, η πρώιμη εκτροφή κυφινογόνου, όλα αυτά συμβάλλουν στο να αναπτυχθεί. Επειδή από τον Ιούλιο και μετά η οτοκίας βασίλισσας επιβραδύνεται, η έκταση του γόνου και ο πληθυσμός περιορίζονται, η πληθυσμιακή σχέση παρασίτου ξενιστή διαταράσσεται υπέρ του πρώτου. Ανάλογα με την ένταση της μόλυνσης, είναι δυνατόν να εμφανιστούν τα συμπτώματα του παρασιτισμού. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα, ο πληθυσμός του βαρόα μειώνεται. Να το κλειδί. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα, ο πληθυσμός του βαρόα μειώνεται. Άρα λοιπόν το χειμώνα κάνουμε τον πόλεμο. Γιατί μειώνεται. Ένα μεγάλο μέρος όμως επιβιώνει για μέχρι να αρχίσει η εκτροφή του γόνου και να αναπαραχθεί. Ο αριθμός των βαρόα ενός μελισσιού από άνοιξη σε άνοιξη σχεδόν 15πλασιάζεται. Δηλαδή είναι καρκίνος. Πολλαπλασιάζεται με τέτοιο βαθμό. Συμπτώματα. Η διάρκεια ζωής των μελισσιών που παρασιτούνται μειώνεται 1,5 με 2 φορές. Δηλαδή η μέλισσά μας αντί να ζει 40 μέρες το καλοκαίρι ζει 20. Αντί να ζει 4 μήνες το χειμώνα ζει 2. Έτσι. Άρα λοιπόν τι μας κάνει? Μας μειώνει και τους πληθυσμούς και τον κεφάλαιο και τη ζωή μας και την ησυχία μας και όλα προβλήματα μας δημιουργεί. Λοιπόν, η σειρά εμφάνιση συμπτωμάτων για αυτούς που δεν ξέρουν. Γόνος διασκορπισμένος. Προνύμφες σε ανώμαλη θέση. Εμφάνιση ακμαίων μελισσιών σε ανώμαλη μορφολογία. Ανώμαλη διάταξη πτερών. Να το ξόφτερο που έλεγε ο Γιώργος. Ή και κατεστραμμένα κοντές κοιλιές. Νευρικές, μειωμένη ικανότητα πτήσης. Κατακόρυφη πτώση ανάπτυξη των μελισσιών. Μεγάλη μείωση του πληθυσμού. Τα ακάρεα είναι εμφανή πάνω στις μέλισσες με την πρώτη ματιά. Όταν φτάσουμε να βλέπουμε τα ακάρεα είμαστε λίγο πριν το τέλος. Και αν τύχει να δείτε και ακάρι πάνω σε βασίλισσα, να ξέρετε ότι έχει έρθει ήδη το τέλος. Λοιπόν, τι λέει λοιπόν ο κύριος Βλογιαννίτης? Αυτό μας παρουσίασε την ιστορία, την οποία λίγο πολύ όλοι την ξέρουμε. Βιολογικές μεθόδους, είπαμε τις έχουμε δοκιμάσει, και χημική καταπολέμηση. Στη σελίδα 29 λοιπόν έχω βάλει σε κύκλο την αμιτράζ. Εδώ. Μιλάει και για φλουβαλινέιτ και για άλλα και για άλλα. Λέει λοιπόν ότι η αμιτράζ, ότι υπάρχουν εντομοκτώνα με δράση στις οργανοφωσφορικές καρδαμιδικές ενώσεις. Να, γι' αυτό δεν είμαστε επιστήμονες. Αυτοί οι άνθρωποι τα διαβάζουν. Εμείς είμαστε αγρότες. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε πιο κάτω. Τι έκανε εδώ ο κύριος? Πήγε στην Άξο και στην Άνδρο σε προβληματικά μελίσια και έκανε πείραμα. Αυτό είναι για να καταρρύψουμε το μύθο που λένε ότι όταν χρησιμοποιείς πολύ φάρμακο γίνεται ανθεκτική η βαρόα. Λοιπόν, σε αυτή τη συγκέντρωση τα βαρόα παρουσίασαν θνησιμότητα 100%. 100%. Άρα όταν βάζουμε μεγάλη ποσότητα το σκοτώνουμε, απλά χαλάμε και το μέλι. Γι' αυτό η ουσία είναι να μην βάζουμε μεγάλη ποσότητα. Στις βιοδοκιμές που οι πληθυσμοί εκτέθηκαν στην αμιτράζ παρουσίασαν ποσοστό θνησιμότητας 100%.
ενώ ο ευαίσθητος πληθυσμός παρουσιάζει θνησιμότητα 100%. Η μη διαφοροποίηση των αποτελεσμάτων μας οδηγούν στο συμπέρασμα πως ούτε αυτοί οι πληθυσμοί παρουσιάζονται ανθεκτικοί στο αμιτράζ. Οι πληθυσμοί εννοεί του βαρόα, όχι των μελισσιών. Το γεγονός ότι κανένας πληθυσμός δεν εμφανίζει επίπεδα ανθεκτικότητας στο αμιτράζ και στο T-fluvalinate μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι δεν εμφανίζεται διασταυρωτή ανθεκτικότητα μεταξύ των ακαρεοκτώνων. Προκειμένου να γίνει καλύτερα αντιληπτό ποιοι είναι οι μηχανισμοί ανθεκτικότητας, στους εν λόγω ανθεκτικούς πληθυσμούς ακολούθησαν βιοδοκιμές με τη χρήση συνεργιστών καθώς και βιοχημικές αναλύσεις για τον προσδιορισμό ενεργότητας ενζύμων αποτοξικοποίησης. Ωραία. Τι μας λέει λοιπόν ο κύριος Βλογιαννίτης? Ότι η βαρόας σκοτώνεται 100% με την αμιτράζ. Το 16. Και ό του θαύματος το κράτος μας κινήθηκε. Δεν έχω τίποτα με το κράτος μας κακό, την αγαπώ την Ελλάδα. Και βγάζει νόμο. 8 Απριλίου του 2016 η κυρία Εκατερίνη Αντωνίου, πρόεδρος του ΕΟΦ, εγκρίνει ένα φάρμακο που έχει την αμιτράζ. Και λέει ότι το χορηγούμε στο 19 στην εταιρεία, δεν θα την πούμε για να μην κάνουμε διαφήμιση, σε μια ισπανική εταιρεία. Άρα λοιπόν οι Ισπανοί ήρθανε και μας είπανε, παιδιά, είναι τα πράγματα ok, μπορείτε να τη χρησιμοποιείτε, προχωρήστε. Τι συμβαίνει τώρα σήμερα? Υπάρχουν τριών ειδών, υπάρχει μάλλον η αμιτράζ σε 3 είδη σκευασμάτων, 2 παράνομα και ένα νόμιμο. Εγώ αποποιούμε κάθε ευθύνη στο τι θα κάνετε εσείς με τα μελίσια σας. Εγώ έχω να σας πω ότι ακολουθώ τα νόμιμα. Είναι η περιουσία σας. Είχα ακούσει κι εγώ ένα μελισσοκόμο μια φορά που μας έλεγε στα βίντεο να βάλουμε γλυκερίνη με θυμόλι. Το έβαλα, πήγα να τα χάσω τα μελίσια μου. Τέλος πάντων, εντάξει, το κατάπια. Θα σας πω τι γίνεται σήμερα. Λοιπόν, έχουμε ένα σκεύασμα το μπλε. Θυμίζει το όνομά του Καραμέλα. Δεν θα πω ποιο είναι. Ξέρω ότι ένας φίλος μου ο Βασίλης, ο Γιώργος, ο Νίκος και καμιά 500 άλλοι διαλύουν από αυτή την ουσία από 50 γραμμάρια μίνιμουμ στο 1 λίτρο ηλιέλαιο μέχρι 70, κάπου διαβάζω 250. Το 250 πιστεύω ότι θα δημιουργήσει κατάλοιπα στο μέλι. Τέλος πάντων, άλλος το βάζει στο γόνο, άλλος το βάζει από κάτω στην πόρτα. Δικαίωμά τους είναι, ελεύθεροι άνθρωποι είμαστε. Αυτή είναι η πρώτη περίπτωση. Η δεύτερη περίπτωση είναι η καθαρή αμιτράζη. Ακούστε, καθαρή αμιτράζη, δηλαδή είναι σαν ναρκωτικό. Υπάρχει καθαρή και βρώμικη. Η μαύρη λέει και η καφέ. Ούτε ξέρω πού θα τη βρείτε, ούτε πώς θα τη χρησιμοποιήσετε. Λέει ότι σε αυτήν την παίρνουν και βάζουν από 5 έως 7 γραμμάρια καθαρή στο λίτρο το λάδι και πάλι με ταινίες εμποτιζόμενες είτε στο γόνο, πιο γόνο που δεν υπάρχει, είτε από κάτω, κάνει πάλι δουλειά. Αυτό οι πρώτοι το κάνουν 500 φίλοι μου, τη δεύτερη το κάνουν 50 φίλοι μου. Και υπάρχει και η νόμιμη οδός, η οποία είναι το φάρμακο αυτό που σας είπα, το οποίο η κάθε ταινία στοιχίζει 2 ευρώ. Δηλαδή σε κάθε μελίσι προτείνει η εταιρεία να βάλεις 2 ταινίες, θα πληρώσεις 4 ευρώ και τελείωσες. Και λέει θα το έχεις 6 εβδομάδες. Οδηγίες δεν θα σας δώσω, τα έχει τα φάρμακα. Και επίσης δεν θα σας δείξω τη θεραπεία στα μελίσια, γιατί θεωρώ ότι είναι αντιδεοντολογικό. Δηλαδή, εσείς πάτε στο γιατρό να σας κάνει μια εξέταση. Έχετε ένα τσιμπούρι, ας πούμε. Δύσκολο, τέλος πάντων, έχετε μια ελιά και θέλετε να τη βγάλετε. Και πάτε στο γιατρό. Θέλετε τώρα να είναι ένας με μια κάμερα και από πάνω να σας γράφει και να σας βγάλει στο ίντερνετ? Και αν δεν σας πείθει αυτό το επιχείρημα, που εμένα με πείθει. Επειδή τα βίντεο τα βλέπουν και άνθρωποι που τρώνε τα προϊόντα μας, σας, οι καταναλωτές. Είναι δυνατόν να τους δείχνουμε τον άλλον με τον ομιχλοποιητή που το κάνει ντουμάνι το μελίσι και το βλέπει άλλος και σου λέει εγώ τώρα τι θα φάω από αυτό. Ο άλλος που τώρα τι να πούμε. Καλό είναι αυτές οι εικόνες να μην δείχνονται. Ναι. Λοιπόν, και ένα τελευταίο που θέλω να πω για τα κατάλοιπα. Γράφει εδώ στο site δάσκαλοι μελισσοκομείας.gr. Πάνω λέει το έχει δημοσιεύσει ο κύριος Κοσμάς Βασιλιάδης στις 11 Σεπτεμβρίου του 2017, πρόσφατα. Αλλά από κάτω γράφει υπογραφή Ανδρέας Θρασιβούλου. Δεν ξέρω αν είναι του Ανδρέα Θρασιβούλου, γιατί δεν το πήρα από τη δικιά του τη σελίδα, το πήρα από τους δάσκαλους μελισσοκομείας.gr. Αν είναι δικό του θα το διαβάσω, αν δεν είναι δικό του
τότε υπεύθυνος γι' αυτό είναι ο Κοσμάς Βασιλιάδης και όχι εγώ. Λοιπόν, λέει λοιπόν για τα υπολείμματα στο μέλι από τις χημικές ουσίες και στα άλλα πράγματα. Λέει, τα υπολείμματα των ακαρεοκτώνων ουσιών κουμαφός, φλουφαλινέιτ και φλουμεθρίν είναι λιπόφυλλα και μετακινούνται από το μέλι στο κερί. Κάποια ποσότητα παραμένει και αυτή είναι που ανιχνεύεται στο τελικό προϊόν. Το αμιτράζ διασπάται στο μέλι εντός 10 ημερών. Μάλιστα. Και δίνει τους μεταβολίτες DPF, DPMF και DMF και DMA. Οι μεταβολίτες παραμένουν μέχρι 60 μέρες και ανιχνεύονται συνολικά ως αμιτράζ. Ουσιαστικά δεν αναμένονται υπολείμματα αμιτράζ στο μέλι 3 μήνες μετά την επέμβαση. Ανεκτές συγκεντρώσεις υπολειμμάτων στο μέλι είναι 200 mg ανά κιλό. Αυτά δηλαδή που λέει και ο νόμος. Αυτά λέει εδώ. Αλλά τι λέει εδώ, 3 μήνες. Άρα λοιπόν αν κάνουμε τη θεραπεία μας Δεκέμβρη, οι 3 μήνες είναι Μάρτι, το πρώτο μέλι που θα μπει είναι το πορτοκάλι που θα μπει τον Απρίλη-Μάη, οπότε είμαστε μέσα. Άρα λοιπόν καλή χρήση, σωστή χρήση και είμαστε μέσα. Κερί. Λέει εδώ πέρα, το αμιτράζ εξαιρείται. Τα άλλα αφήνουνε, λέει, δεν διασπούνται με τη θέρμανση και παραμένουν στα φύλλα κερίθρας. Άρα και στο κερί καλό. Μετά, βασιλικός πολιτός. Για το αμιτράζ δεν υπάρχουν εργασίες ούτε στην Ελλάδα ούτε στο εξωτερικό. Από ό,τι γνωρίζω μέσα σε παρένθεση. Όχι εγώ, ο κύριος Ασιβούλου κατά τον κύριο Βασιλιάδη. Η προσωπική μου άποψη είναι δεδομένο ότι το αμιτράζ δεν παραμένει στο κερί και ότι η παραγωγή του βασιλικού πολιτού τουλάχιστον 2-3 μήνες μετά την επέμβαση δεν θα δώσει ανιχνεύσιμες συγκεντρώσεις υπολειμμάτων. Και τέλος, λέει εδώ, το έτος 2006 ο Οργανισμός Προστασίας Περιβάλλοντος των ΗΠΑ, Αμερικάνοι, Hello America, δεν θα πω ότι είμαι φιλοαμερικάνος ή μη, αλλά τουλάχιστον ελέγχοντας αυτοί οι άνθρωποι τον πλανήτη, είναι πιο μπροστά από εμάς σε κάποια πράγματα. Στα πράγματα του συστήματος, γιατί στα ιδεολογικά δεν θα το λέω. Λέει λοιπόν ο Οργανισμός Προστασίας Περιβάλλοντος, επανεκτίμησε την τοξικότητα του αμιτράζ και το κατέταξε στις ουσίες για τις οποίες δεν υπάρχουν ενδείξεις καρκινογένεσης. Η συγκέντρωση εκείνη που δεν δημιουργεί προβλήματα τερατογένεσης στα ποντίκια είναι 25 mg ανά κιλό ανά ημέρα. Και γράφει από κάτω, στην Ελλάδα υπάρχει και εγκεκριμένο σκεύασμα από τον ΕΟΦ με δραστική ουσία το αμιτράζ. Εγώ λοιπόν σήμερα σας είπα την άποψή μου σχετικά με το βαρόα. Η άποψή μου αυτή είναι σήμερα, γιατί οι επιστήμονες λένε στην Αργεντινή ότι βρήκανε το οξαλικό οξύ με το άνυδρο και... Όχι, οξαλικό οξύ τώρα βγήκε που έχει γίνει και της μόδας. Βρήκανε οξαλικό οξύ με γλυκερίνη και τρέχουν όλοι να πάρουν. Εντάξει. Και το Πανεπιστήμιο του Αριστοτέλειο λέει δοκιμάζουμε. Ότι φαίνονται καλά τα στοιχεία. Μπορεί του χρόνου, εγώ θα δοκιμάσω σε μερικά μελίσια, όχι σε όλα, μπορεί του χρόνου όντως να πάμε εκεί. Καλό, αλλά υπάρχει μια χρησιμότητα μελισσών. Όχι, όχι, λέει ότι είναι στη γλυκερίνη, τη μειώνει τώρα. Έτσι λένε οι επιστήμονες. Λοιπόν, εγώ το δέχομαι. Αυτό λοιπόν που σας λέω φέτος είναι το σήμερα. Το σήμερα είναι σήμερα, το αύριο είναι αύριο και αυτά ισχύουν σήμερα. Ό,τι σας έχω πει, σας ξαναείπα, δεν φέρω καμία ευθύνη για τα μελίσια σας. Δεν θα ήθελα κανέναν να μου πει και εμένα και να πάρω στο λαιμό μου ότι έκανε λάθος χρήση, ότι έκανε παράνομη χρήση, ότι έχει κάθε δικαίωμα να κάνει ό,τι θέλει ο καθένας. Άλλωστε οι νόμοι υπάρχουν για να διασφαλίζουν τους πάντες. Και εύχομαι, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, να γραφτείτε και εσείς στο κανάλι μας. Θα ακολουθήσουν και άλλα. Έχουμε φτάσει περίπου στους 320 συνδρομητές, προχωράμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Εάν δεν ξαναμιλήσουμε, καλά Χριστούγεννα, καλή Πρωτοχρονιά. Εμείς εδώ θα κάτσουμε με τη φωτίτσα μας να συνεχίσουμε και να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλά χαιρετές.